ψάχνω αναμνήσεις στις παιδικές μου φωτογραφίσεις που έτυχε και αποτυπώθηκαν από το φακό. Τότε που πλήρωνα τα λάθη μόνο με παρατηρήσεις κι είχα μόνη τιμωρία. Απ' την αίθουσα να βγω ψάχνω να βρω το πρόσωπο μου ανάμεσα στα άλλα πιτσιρίκια που σε ένα προαύλιο έπαιζαν μπάλα. Που θυμάμαι τα ονόματά τους, τα μικρά τα επιθετά τους και με κάθε λεπτομέρεια τα τότε πρόσωπά τους. Φίλοι μας, εχθροί μας, δάσκαλοι, συμμαθητές μας που αναπολώ ακόμα κι ας χωρίσαν οι ζωές μας που δεν έχουμε μιλήσει για καιρό. Πώς μπορώ τις χαμένες να αναπληρώσω στιγμές μας? Δώσ' μου έναν τρόπο για να αναστήσω το χρόνο από το κυτρινισμένο φωτογραφικό χαρτί. Να γυρίσουν οι ζωές μας που μάθουνε για τον πόνο για ένα διάλειμμα ακόμα στην αυλή. Να δω τη μάνα μου ντυμένη με τα σπρονηφικό της, τον πατέρα μου ντυμένο γαμπρό να χαμογελά. Να της πω να μην μιλήσει ποτέ για φτερά στο γιο της γιατί πόνεσε όταν πέταξε ψηλά. Να παραστώ στη βαφτισή μου, να τους εμποδίσω να με πουν δούλο ενός Θεού που δεν τον πίστεψα στιγμή. Κι αν δεν μ' άφηναν στην κολυμπήθρα μέσα να με πνίξω πριν μου μάθουν να παίξω την προσευχή. Να ξαναπάω σε όλα τα μέρη που με έχουν φωτογραφίσει. Να βγω από το πλάνο το τοπίο να φανεί. Να χαρώ λίγο ακόμα τον πολιτισμό ή τη φύση αντί να αποδεικνύω στα καρέ πως ήμουν εκεί. Εκτυπωμένες πάνω σε χαρτί, η στιγμή με ενός σκληρού δίσκου αποθηκευμένες. Φωτογραφίες εκεί που φυλακίζεις τη στιγμή σε πόσες χαμογελαστές και ευτυχισμένες. Φωτογραφίες παρόν που γίνεται παρελθόν πρωτού προλάβεις